Γεια σας, είμαι ο Βασίλης Νικόλης της Οικογένειας και βρίσκομαι στην περιοχή των Ιωσίων, όπου σήμερα γίνεται η έκθεση φωτογραφίας της καθηγήτριας Σοφίας Τζιράρκα. Θέμα είναι παράθυρα στην ποίηση και πάμε να γνωρίσουμε την καθηγήτρια αλλά και τους μαθητές για να πούμε δύο λόγια με τον καθένα. Έχω μαζί μου τη Σοφία Τζιράρκα, η οποία είναι η δασκάλα φωτογραφίας. Σοφία, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση για την απόψινή βραδιά. Σου εύχομαι κάθε επιτυχία, γιατί η Σοφία μετά τις δύο πετυχημένες εκθέσεις της που είχε στην Ελλάδα και στην Κύπρο, ήρθε και η στιγμή να κάνει και μια έκθεση με τους μαθητές της, οι οποίοι την αγαπούν πάρα πολύ τη Σοφία. Είναι πάρα πολύ δοτική σαν δασκάλα. Και θέλω να μου πεις πώς εμπνεύστηκες το παράθυρα στην ποίηση. Καταρχάς να πω ότι εμένα μου αρέσει κάτι που λέω, γιατί κρύβει μια μελαγχολία, κρύβει μια αστυνομία, κρύβει πάρα πολλά συναισθήματα. Πώς ήταν οι μαθητές σου? Ήταν μαθητές οι οποίοι είχαν δημιουργία, όρεξη να κάνουν πράγματα. Ήταν μαθητές οι οποίοι ήθελαν να μάθουν και να προχωρήσουν παρακάτω και αυτό που τους μετέδιδες εσύ, την τεχνική πάνω στη φωτογραφία, να την εξελίξουν και να γίνουν καλύτεροι. Τα παιδιά από την πρώτη χρονιά που ξεκινήσαμε ήθελαν πάρα πολύ να μάθουν φωτογραφία. Μάθαμε την πρώτη χρονιά τα βασικά μας και από το να λειτουργήσουμε φωτογραφική μηχανή. Και από εκεί και πέρα, εγώ πήρα από το κάθε ένα όλο αυτό το συναισθηματικό φάρος και το συναισθηματικό χαρακτήρα και μπορέσαμε να το εξελίξουμε με τα μικρά σχολεία. Το σημαντικό είναι ότι τα παιδιά έδειξαν πάρα πολύ. Σου εύχομαι κάθε επιτυχία σε εσένα και στους μαθητές σου. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ και σε ευχαριστώ που πάντα είσαι αλλά είσαι πάντα δίπλα στους ανθρώπους που έχουν κάτι να κάνουν καλλιτεχνικό. Στέκεις σε πάντα μαθαίνουν. Εγώ σε ευχαριστώ, Σοφία. Να σε καλά. Έχω μαζί μου τον μαθητή της Σοφίας Τζιράρκα, της καθηγήτριας φωτογραφίας Σοφίας Τζιράρκα, τον Λευτέρη Γουγιά, ο οποίος συμμετέχει στη σημερινή έκθεση φωτογραφίας με τίτλο «Παράθυρα στην ποίηση». Και κάτω από κάθε φωτογραφία θα δείτε, φίλοι μου, ότι υπάρχει και ένα ποιηματάκι που είναι καταπληκτικό όλων των μαθητών τα ποιηματάκια. Λευτέρη, θέλω να μου πεις τι σε ενέπνευσε να βγάλεις τις συγκεκριμένες φωτογραφίες. Καλησπέρα, Βασίλη. Έχω εδώ πέρα 3 φωτογραφίες, οι 2 εκ των οποίων είναι από τα προσφυγικά στην Λεωφόρο Αλεξάνδρου. Η πρώτη φωτογραφία με τράβηξε η κόκκινη κουρτίνα του Σοφρονίου και το κόκκινο χρώμα σε ένα κτίριο που διαλύεται. Κάποιος προσπάθησε να κάνει κάτι όμορφο, να το διακοσμήσει. Από μόνο του αυτό με τράβηξε να το φωτογραφίσω. Το δεύτερο είναι ένα κτίριο, παρόλο που διαλύεται, κάποιοι άνθρωποι προσπαθούν εκεί να αρχίσουν να στήσουν μια καινούργια ζωή. Φεύγοντας από χώρες που έχουν πόλεμο, πείνα, αρρώστιες κλπ. Η τρίτη φωτογραφία είναι από το εργοστάσιο της ίδιας του ΟΔΕΑ. Φαίνεται ότι ήταν μια πολύ προσεγμένη επιχείρηση και η οποία παρακμάζει, έχει κλείσει και δείχνει λίγο και την πορεία της χώρας μας σε έναν τομέα τουλάχιστον αυτών της παραγωγής. Και ο λόγος είναι που το φωτογράφησα αυτό. Πες μου 2 λόγια για την καθηγήτριά σας, για τη δασκάλα φωτογραφίας, τη Σοφία Τζιράρκα. Με τη Σοφία περάσαμε πολύ ωραία τον προηγούμενο χειμώνα. Το μάθημα ήταν μια συνάντηση με φίλους, κατά ένα μέρος και κατά ένα άλλο μαθαίναμε κάποια πράγματα σημαντικά και ασχοληθήκαμε πολύ με τη φωτογραφία την αρχιτεκτονική. Ήταν μια πολύ όμορφη εμπειρία. Τι σου έμεινε από αυτή την εμπειρία, από αυτό το μάθημα, στο θέμα της φωτογραφίας, αλλά γενικά και σαν εμπειρία, τι πήρες? Κυρίως ότι πρέπει να παίζουμε πάρα πολύ με τις ρυθμίσεις και ότι κάθε ρύθμιση μπορεί να επηρεάσει τη φωτογραφία, να την αλλάξει τελείως. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Έχω μαζί μου μία από τις μαθήτριες της Σοφίας Τζιράρκα, είναι η Γιώτα Σαλμά. Σήμερα συμμετέχει εδώ με καταπληκτικές φωτογραφίες, θα έλεγα. Γιώτα, σε ευχαριστώ που είσαι εδώ να κάνουμε αυτή τη μικρή συνέντευξη και θέλω να μου πεις την έμπνευσή σου πίσω από τις φωτογραφίες. Τι σε ενέπνευσε να κάνεις αυτές τις φωτογραφίες? Με ενέπνευσε η δασκάλα. Η Σοφία ήταν η έμπνευσή σου? Ήταν η έμπνευσή μου, ναι. Η οποία προσπάθησε να μας δώσει και πέρυσι και φέτος ό,τι καλύτερο μπορούσε. Και ενώ δεν είχα σαν άτομο καλλιτεχνική φλέβα να πω, δεν είχα σχέση μάλλον με τα καλλιτεχνικά, άρχισα να μπαίνω σε αυτό το κομμάτι και μου αρέσει πάρα πολύ. 2 λόγια πες μου για τη Σοφία, πώς είναι σαν δασκάλα, πώς είναι σαν άνθρωπος? Σαν άνθρωπος είναι ένας φοβερός άνθρωπος, είναι τέλεια.
στο μάθημά της μας κερδίζει και μένουμε όλοι με το στόμα ανοιχτό. Έχουμε φτάσει σε ένα πάρα πολύ καλό επίπεδο, γιατί είναι ο τρόπος που μας μεταδίδει αυτό που έχει. Στην αίθουσα είμαστε μια φοβερή ομάδα και αυτό το έχει πετύχει η Σοφία. Να είσαι καλά και σου εύχομαι κάθε επιτυχία. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Έχω μαζί μου τη Βάσο Βάρα, η οποία είναι μία από τις μαθήτριες της Σοφίας της Τζιράρκα. Βάσο, θέλω να μου πεις δύο λόγια για τις φωτογραφίες σου. Τι σε ενέπνευσε να τραβήξεις αυτές τις φωτογραφίες? Το θέμα που διάλεξε η Σοφία, η δασκάλα μας, και από εκεί και πέρα, σύμφωνα με τις οδηγίες της και τα μαθήματα που κάναμε, γιατί εγώ είναι η πρώτη χρονιά που ήρθα εδώ, έτσι τράβηξα τις φωτογραφίες. Το θέμα της Σοφίας βασικά. Τι είναι η Σοφία για εσένα? Η Σοφία είναι, ναι, αυτό, η παρότρησή της, ο ενθουσιασμός της, το χιούμορ της, όλα αυτά εμένα με βοηθήσαν πάρα πολύ. Και βγάλαμε αυτό το αποτέλεσμα. Πάνω απ' όλα είμαστε παρέα. Οπότε γι' αυτό και βγήκε αυτό το αποτέλεσμα. Το ίδιο είπα. Σου εύχομαι κάθε επιτυχία. Ευχαριστώ πάρα πολύ και σε εσάς. Ευχαριστώ. Έχω μαζί μου την κυρία Ρία Γιώτη, η οποία είναι μαθήτρια της Σοφίας της Τζιράρκα. Ρία, καταπληκτικοί οι πίνακες, οι φωτογραφίες, σε συγχαίρω και θέλω να μου πεις ποια ήταν η έμπνευσή σου για αυτούς τους πίνακες. Η έμπνευση ήταν το παλιό, η ιστορία που κρύβεται πίσω από ένα σπίτι, από ένα παράθυρο. Οι άνθρωποι που ζήσανε εκεί, έρχονται πολλά στο μυαλό εκείνη τη στιγμή και σε εμπνέει να το φωτογραφίσεις, να δώσεις αυτό που βλέπεις. Μετά είναι και το πρόσωπο. Ένα πρόσωπο πίσω από το παράθυρο. Είναι τα μάτια. Τι λένε αυτά τα μάτια την ώρα εκείνη? Να βγει αυτό το πράγμα. Να βγει η μελαγχολία, να βγει η χαρά, η ομορφιά. Όλα τα ωραία πράγματα. Να πεις μια ιστορία δηλαδή μέσα από αυτό. Ναι, μια ιστορία. Μια ιστορία, έκφραση, δημιουργία. Πάνω απ' όλα δημιουργία. Πες μου η Σοφία, πώς είναι σαν δασκάλα και τι ήταν αυτό που σας έκανε και σας οδήγησε σε αυτή τη δημιουργία, από το χαρακτήρα της, κάποιο στοιχείο του χαρακτήρα της που σας οδήγησε σε αυτή τη δημιουργική πορεία να παρουσιάσετε εδώ την έκθεση. Η Σοφία είναι χαρούμενη, εκρηκτική, μας μαθαίνει βέβαια φωτογραφία, λοιπόν, τα βασικά που εμείς σαν ερασιτέχνες δεν τα γνωρίζουμε, οπότε βάσει αυτών που μας λέει η Σοφία προχωράμε και προσπαθούμε για ό,τι καλύτερο. Και νομίζω ότι πετύχαμε κάτι καλό φέτος, όλα τα παιδιά. Έχετε πετύχει πέρυσι, σε σύγκριση με πέρυσι, φέτος το λέω και εγώ, είναι καταπληκτική η έκθεσή σας. Συγχαρητήρια σε όλους. Συγχαρητήρια και σε σένα. Σου εύχομαι κάθε επιτυχία σε προσωπικό και επαγγελματικό επίπεδο. Ευχαριστώ, Βασίλη μου, να είσαι καλά και να είμαστε όλοι καλά πάνω απ' όλα. Ευχαριστώ πολύ. Έχω μαζί μου την Αμαλία Μαυρομάτη, η οποία είναι μία από τις μαθήτριες της Σοφίας Τζιράρκα. Αμαλία, κάθε επιτυχία στην έκθεση και σου εύχομαι και σένα κάθε τι καλύτερο. Ευχαριστούμε. Υγεία πάνω απ' όλα για όλους μας. Και θέλω να μου πεις τι σε ενέπνευσε να βγάλεις αυτές τις καταπληκτικές φωτογραφίες. Η αλήθεια είναι τα μαθήματα που κάνουμε μαζί με τη Σοφία, τη δασκάλα μας, μας οδηγεί σε ένα ταξίδι φαντασίας και δημιουργικότητας. Πολύ σημαντικό. Μας εμπνέει εν ολίγης. Η Σοφία τι είναι σαν άνθρωπος αλλά και σαν καθηγήτρια? Σαν άνθρωπος, να το πω όντως δημιουργική, και αυτό μας το δίνει, μας το μεταδίδει τη δημιουργικότητά της, τη φαντασία της, τον ενθουσιασμό της, αγαπάει πολύ τη δουλειά της καταρχήν, τη φωτογραφία. Οπότε μας κάνει και εμάς να την αγαπήσουμε το ίδιο. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, να είσαι καλά. Εγώ ευχαριστώ, να είσαι καλά.